Τι πρέπει να έχεις πετύχει, πού να φτάσεις για να μπορείς να ζήσεις από αυτό? Δεν ξεκινάνε όλοι από το μηδέν. Άμα το σκεφτείς, δηλαδή, αν εγώ έχω κάποιον ο οποίος θα μου πει, ξεκινάω τώρα, θα μου λέει να σου πω, ποιος θες να σου γράψει τραγούδι, ρε παιδί μου? Ποιον θέλεις να βρούμε να σου γράψει ένα τραγούδι? Μ' αρέσει, δεν ξέρω ποιον να πω τώρα. Ωραία. Τον προσεγγίζεις, τον βρίσκεις. Άμα έχεις δύναμη, αν μπορείς να πληρώσεις, γίνονται πάρα πολλά πράγματα. Πάντα μιλάμε, βέβαια. Και πότε η τέχνη δεν ήθελε χρήματα, Δημήτρη? Για πες μου, σε παρακαλώ. Δίνεις πολλά για να πάρεις κάποια. Έτσι. Και εγώ κάνω επενδύσεις. Κάθε χρόνο κάνω την επένδυσή μου για να μπορώ να δουλέψω το καλοκαίρι καλά και να μπορέσει αυτό το πράγμα να κάνει τη λούπα πάλι. Λούπα. Κάθε χρόνο γίνεται μια λούπα. Έτσι. Και εύχεσαι κάθε χρόνο να κάνεις και ένα βήμα περισσότερο. Πάντα νιώθεις ότι ξεκινάς από το μηδέν, ενώ ξέρεις πολύ καλά ότι δεν ξεκινάς από το μηδέν, αλλά κάθε τραγούδι, κάθε single πια είναι σαν να ξεκινάς πάλι από το μηδέν. Γιατί παλεύεις να μπεις στα ραδιόφωνα, παλεύεις να μπεις σε αυτά, παλεύεις να μπεις στις playlists, να ανέβει το YouTube, να ανέβουν οι αλγόριθμοι, να ανέβει το Facebook, να ανέβει το Instagram. Έλα, κάνε και TikTok. Αυτά. Είμαστε σε αυτή την εποχή και την ακολουθώ όσο αντέχω και όσο μπορώ και θα τα καταφέρουμε. Πάντως, χωρίς χρήματα δεν βγαίνει. Αυτό θα το έλεγα. Σε όποιο παιδί ξεκινάει θα έλεγα ότι δούλεψε, μάζεψε κάποια χρήματα και ξεκίνα να πραγματοποιήσεις το όνειρό σου χωρίς να κάνεις εκπτώσεις.